Λοιπόν, χαίρετε κυρίω πάντοτε. Σήμερα για εμάς είναι μια πολύ μεγάλη μέρα. Πριν ξεκινήσουμε και πριν πούμε οτιδήποτε άλλο, Πάτρε μου, να πούμε ότι σήμερα εμείς έχουμε το μνημόσυνο του πατρός Ευσεβίου του Βίτη εδώ πέρα στο Σιδηρόκαστρο. Όλες οι εκκλησίες μας, όλα τα μοναστήρια μας, οι εκκλησίες με τα λοιπά, είχαμε μνημόσυνο, γι' αυτό και εγώ ήμουν με την ψυχή στο στόμα λίγο, άρχισα λίγο έτσι να συνδεθώ. Τον πατέρα Ευσέβιο Βίτη πραγματικά για μας είναι ένας τοπικός Άγιος εδώ πέρα. Δεν έχει καταταχθεί ακόμα από την εκκλησία μας, αλλά η συνείδηση του λαού εδώ πέρα έτσι τον τιμάει. Πραγματικά αξίζει να το γνωρίσετε. Υπάρχει πάρα πολύ υλικό, υπάρχουν βιβλία, υπάρχουν ομιλίες, υπάρχουν εκδόσεις της Μονής Γρηγορείου, υπάρχουν πολλά πράγματα. Πραγματικά αξίζει έτσι να το γνωρίσετε και να μας βοηθήσει αυτός να πάει καλά και η σημερινή ομιλία, αλλά και όλα όσα περνάμε αυτό το διάστημα. Λοιπόν, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Εγώ είμαι ο Λευτέρης, είμαι ψυχολόγος και συγγραφέας και είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι σήμερα εδώ πέρα μαζί σας, έστω και διαδικτυακά, να γίνεται αυτό. Όταν με πήρε τηλέφωνο ο Παπα-Νικόλας για την ομιλία, τον ρώτησα, λέω, από πού καλείς, παπά μου? Μου λέει, από Μητρόπολη Μεσογείας. Λέω, από Μητρόπολη Μεσογείας, λέω, έχετε καλό δεσπότη εκεί πέρα, λέω. Έχετε καλό δεσπότη. Λέω, ποια ενορία καλείς? Να, μου λέει, είμαστε κάπου στη Ραφίνα. Του λέω, σας ξέρω καλέ. Σας ξέρω. Λέω, Διασταύρωση Ραφίνας. Λέω, εκεί πέρα που έκανε τις ομιλίες, λέω, ο Παπαβαγγέλης, μέσα στον κορονοϊό. Θα έρθω, λέω, παπά, του είπα, θα έρθω. Του είπα, θα έρθω και θα κάνουμε την ομιλία, αν και είμαι πιεσμένος. Και θα κάνουμε την ομιλία αυτή, του είπα, γιατί, λέω, σας το χρωστάω. Το χρωστάω, λέω, και στο ναό, το χρωστάω και σε σένα, το χρωστάω και στους ενορίτες, το χρωστάω, λέω, και στον Παπαβαγγέλη τον ίδιο, με τον οποίο μιλούσαμε προχθές. Δεν φαντάζεστε, αγαπητοί μου, το πόσο μεγάλη στήριξη μας έδωσαν εκείνες οι ομιλίες σε εκείνες τις σκοτεινές μέρες του κορονοϊού. Δεν φαντάζεστε. Δεν φαντάζεστε πόση παρηγοριά βρήκαμε όλοι εμείς που είμαστε, ας πούμε, στην άκρη της Ελλάδος από αυτήν εδώ πέρα τη μικρή δράση που έκανε ο ναός σας. Γι' αυτό, αλήθεια σας το λέω, δεν είναι για να χαϊδέψω τα γένια του παπά. Σας το λέω, νιώθω πολύ μεγάλη ευγνωμοσύνη που μπορώ έτσι και σήμερα να συμμετέχω κι εγώ σε αυτήν εδώ πέρα την προσπάθεια. Λοιπόν, κόντρα στο ρεύμα. Αυτό αποφασίσαμε να είναι σήμερα το θέμα το οποίο θα συζητήσουμε μαζί με τον Παπα-Νικόλα εδώ πέρα με εσάς, κόντρα στο ρεύμα. Και το πώς θα μπορέσουμε να στηρίξουμε τα παιδιά μας στο να έχουν και να ζήσουν, που θέλουν να ζήσουν μια εν Χριστώ ζωή και να έχουν μια καλή υπερηφάνεια. Θα προσπαθήσω να μην σας κουράσω πάρα πολύ. Έβαλα τώρα και το χρονόμετρό μου. Λοιπόν, αυτό που κάνουμε κάθε φορά, αυτό θα κάνουμε και σήμερα, είναι να προσπαθήσουμε να δώσουμε κάποια μικρά σημεία προς προβληματισμό, αγαπητοί μου. Λοιπόν, στο τέλος, μετά το πέρας, ας πούμε, αυτής της μικρής εισήγησης, θα χαρώ πολύ, δεν ξέρω πώς είναι και ο χρόνος σας, Πάτρε μου, εκεί πέρα, να κάνουμε και μια μικρή εισηγησούλα. Πάμε λοιπόν, πάμε και Θεός βοήθος. Λοιπόν, ξέρετε, σήμερα έχουμε το εξής πρόβλημα. Ενώ εμείς αγαπητοί, προσπαθούμε, ας πούμε, να στρέψουμε τα παιδιά μας και προς τα που θα κατευθύνουμε, ας πούμε, τα μικρά μας παιδιά, ενώ εμείς στην Εκκλησία μέχρι πρότινος είχαμε για τα εμβόλια, για ένα σωρό πράγματα κτλ. Ενώ εμείς διαφωνούμε ακόμα για το αν θα πρέπει να φοράμε παντελόνι φούστα όταν πηγαίνουμε στην Εκκλησία. Ο διάβολος, αγαπητοί μου, δεν σταμάτησε να εργάζεται και ο διάβολος δεν σταμάτησε να... Ο διάβολος και οι άνθρωποι και τα συστήματα που δουλεύουν για αυτό. Υπομονετικά, μεθοδικά, προσπαθεί να ρίξει κάτω και να παραδώσουν εκούσια μόνοι τους οι άνθρωποι αυτή την ψυχή τους. Προσπαθούσε, βλέπετε, χρόνια τώρα, αιώνες, ας πούμε, ο διάβολος να... το Θεό γι' αυτό, ήταν να δίνει καινούριους μάρτυρες στην Εκκλησία, να δίνει καινούριους Αγίους και να δίνει καινούριους ομολογητές. Και αυτό το σκέφτηκε από εδώ πέρα, αυτό το σκέφτηκε από εκεί πέρα, είπε να το αλλάξει το Μουχαμπέτη, έτσι, ο Μισόκαλος, και πριν φυσήξει με ορμή, πριν προσπαθήσει να ρίξει έτσι όλα τα κύματα πάνω στους ανθρώπους,
αποφάσισε να κάνει το εξής. Αποφάσισε να τους αποδυναμώσει. Και αποφάσισε να το κάνει αυτό προσπαθώντας να κάνει τους ανθρώπους να ξεχάσουν. Να ξεχάσουν οι άνθρωποι από πού έρχονται. Να ξεχάσουν, αγαπητοί μου, οι άνθρωποι το πού πηγαίνουν, το ποιος είναι ο προορισμός. Προσπαθεί ο διάβολος να κάνει το εξής. Προσπαθεί να αποδυναμώσει τις ρίζες του ανθρώπου, προσπαθεί να αποδυναμώσει τις ρίζες των παιδιών, προσπαθεί να αποδυναμώσει την οποιαδήποτε σύνδεση έχει ο άνθρωπος με τη μάνα την Εκκλησία, ούτως ώστε να είναι ευάλωτος στο μετέπειτα οποιοδήποτε φύσιμά του. Ξέρετε, άνθρωπος ο οποίος δεν έχει ιστορία και άνθρωπος ο οποίος δεν έχει προορισμό είναι εύκολα διαχειρίσιμος. Αυτός ο άνθρωπος εύκολα χειραγωγείται. Αυτός ο άνθρωπος εύκολα γίνεται μάζα. Έπεσε λοιπόν ο διάβολος έτσι, με όλες τις δυνάμεις πάνω στα παιδιά μας. Και αυτό, ξέρετε, το είχε ξεκινήσει πολλά χρόνια πιο μπροστά. Το είχε ξεκινήσει από εμάς και το είχε ξεκινήσει και από τους πατεράδες μας να ξεκινήσει να μας αποδυναμώνει. Για θυμηθείτε, ας πούμε, τις προηγούμενες δεκαετίες, ειδικά οι μεγαλύτεροι, άμα γυρίσουμε εκεί πέρα, στο 2000, στο 90, στο 80, τι θα θυμηθούμε? Στο μεγαλύτερο ποσοστό θυμόμαστε μια τρυφή, θυμόμαστε μια καλοπέραση έτσι, χωρίς σταματημό, θυμόμαστε μια αυθονία, η οποία οδηγούσε πού? Σε μια ασυδοσία, σε μια πλήρη ασυδοσία. Είχαμε ένα χαλάρωμα έτσι, των ηθών, είχαμε έναν οχαδελφισμό και σε οτιδήποτε ξέρω εγώ είχε μέσα συνέπεια. Είχαμε το Θεό να τον αντιμετωπίζουμε σαν μια folklore συνήθεια για κάποιους ας πούμε παροχημένους. Και τι έγινε? Έπιασε κατευθείαν ο χειμώνας. Κοπήκαν όλα αυτά και τι έγινε? Οι άνθρωποι άρχισαν έτσι να σφίγγουν όλοι όσοι είχαν την καλή προαίρεση μέσα τους. Όλοι εκείνοι οι οποίοι ναι μεν είχαν παρασυρθεί ρε παιδί μου από όλο αυτό το ρεύμα, αλλά τι έγινε? Είχαν μέσα τους μια καλή ανησυχία. Ήμουνα παιδί, κάποτε στο Βόλο ήμουνα σαν παιδί και έχω ακόμα την εικόνα, πατέρα μου, έχω την εικόνα από έναν Έλληνα πολιτικό, έχει κοιμηθεί τώρα, έτσι, ο Θεός να τον συγχωρέσει, ο οποίος ήταν στα μπουζούκια, θυμάμαι τότε, και άναβε ένα πουρο. Ήμουνα Τετάρτη-Πέμπτη δημοτικού, άναβε πουρο στα μπουζούκια και το άναβοντας κάποια 5.000. Είχε τα 5.000 στο χέρι και άναβε το πουρο. Ο Θεός χωρέσει τον άνθρωπο. Λοιπόν, και ενώ γινόταν αυτό σήμερα, αυτή τη στιγμή, τι έχουμε σπίτια τα οποία δεν έχουν να πάρουν ένα γιαουρτάκι, ας πούμε, στα παιδιά τους. Τέλος πάντων, δεν είναι αυτό το θέμα μας. Στο θέμα μας να μείνουμε, η προσπάθεια του διαβόλου είναι αυτή. Αυτό προσπαθεί ο διάβολος, αυτό προσπαθεί η νέα τάξη των πραγμάτων. Να χαλαρώσουν τόσο πολύ οι άμυνες των παιδιών, ούτως ώστε να μπορέσει να τα παρασύρει όλα αυτά στο δικό του ρεύμα. Γιατί όλη αυτή εδώ πέρα η προσπάθεια η οποία γίνεται, θέλω να ξέρετε ότι γίνεται για τα παιδιά. Και πώς προσπαθεί να το κάνει αυτό, με τι μέσα προσπαθεί να το κάνει? Προσπαθεί να το κάνει με την τηλεόραση. Προσπαθεί να το κάνει με τις τάσεις οι οποίες δημιουργούνται, με τη μουσική, με τα παιχνίδια, με τις woke ιδεολογίες. Προσπαθεί να το κάνει αυτό με μια πολύχρωμη ατζέντα, η οποία είναι πάρα πολύ της μόδας, ειδικά τα τελευταία χρόνια. Προσπαθεί να το κάνει με τον πανσεξουαλισμό. Αυτόν τον όρο τον άκουσα πρώτη φορά από τον πατέρα Ευσέβιο, το Βίτι. Πανσεξουαλισμός λέει. Αυτή εδώ πέρα είναι η αρρώστια της εποχής μας. Λοιπόν, προσπαθεί να το κάνει με κάθε είδους ελευθεριότητα που προσφέρει. Και ερχόμαστε σήμερα εμείς, αγαπητοί μου, και καλούμαστε να κάνουμε τι? Καλούμαστε να οχυρώσουμε τα παιδιά μας απέναντι σε αυτήν εδώ πέρα τη λέλαπα. Καλούμαστε να τα οπλίσουμε, καλούμαστε να τα προετοιμάσουμε από πολύ μικρά κιόλας για να πάνε κόντρα σε όλο αυτό το σχεδιασμό, ας πούμε, που εφαρμόζει, θα λέμε, όχι ετοιμάζει, που εφαρμόζει η νέα τάξη των πραγμάτων. Αυτό είναι το πρώτο σημείο σε αυτή τη μεγάλη εισαγωγή που σας έκανα, που θέλω να κρατήσουμε από τη σημερινή συνάντησή μας, αγαπητοί μου. Θέλω να κρατήσουμε στο μυαλό μας έτσι, ότι είμαστε σε πόλεμο. Ότι είμαστε σε έναν πόλεμο πνευματικό, σε έναν πόλεμο με τον διάβολο τον ίδιο. Όχι με ένα καθόριστο κακό, όχι με ανθρώπους οι οποίοι είμαστε σε πόλεμο με τον διάβολο τον ίδιο. Και προσπαθεί με 1002 μεθοδεύσεις ο διάβολος αυτός να αποκόψει τα παιδιά μας από τις ρίζες τους. Να αποκόψει τα παιδιά από τον προορισμό τους. Λοιπόν, και εδώ πέρα λοιπόν γύρεται το ερώτημα ότι τι πρέπει να κάνουμε εμείς, πώς τοποθετούμεθα απέναντι σε όλη αυτή εδώ πέρα την κατάσταση. Πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τα παιδιά μας να πάνε κόντρα σε αυτό εδώ πέρα το ρεύμα. Πάμε να δούμε λίγο παρακάτω. Λοιπόν, ξέρετε, το μεγαλύτερο πρόβλημά μας, το μεγαλύτερο πρόβλημα του ανθρώπου είναι το υπαρξιακό. Το γεγονός ότι ο άνθρωπος δεν ξέρει τον λόγο για τον οποίο ζει. Δεν ξέρει ποιος είναι ο λόγος του ερχομού του σε αυτόν εδώ πέρα τον κόσμο. Και όσο αυτό το πρόβλημα μένει άλυτο,
ολοένα γεννιούνται και καινούργια προβλήματα, ολοένα γεννιούνται και καινούργιες δυσκολίες. Όσο ο άνθρωπος δεν ξέρει το λόγο για τον οποίο ζει, αυξάνονται τα επίπεδα του άγχους του. Όσο δεν ξέρει ο άνθρωπος τον λόγο για τον οποίο ζει, αυξάνονται οι καταθλίψεις. Όσο δεν ξέρει ο άνθρωπος τον λόγο για τον οποίο ζει, αρχίζει ας πούμε, και προσπαθεί έτσι με διάφορα τερτύπια να καλύψει το κενό το οποίο δημιουργείται. Ψάχνεται σιγά σιγά με καινούργιες εμπειρίες, ψάχνεται με ειδονές. Όσο δεν ξέρει ο άνθρωπος τον λόγο για τον οποίο ζει, όλο αρχίζει και θεοποιεί είδωλα. Για ποιο λόγο? Προκειμένου να δει λίγο φως έτσι μέσα σε όλο αυτό το σκοτάδι. Και όλο αυτό εδώ πέρα το υπαρξιακό πρόβλημα του ανθρώπου, το οντολογικό πρόβλημα του ανθρώπου, είναι άρρητα συνδεδεμένο με το θάνατο. Με το θάνατο. Το γεγονός ότι πεθαίνει ο άνθρωπος κάποια στιγμή, αυτό εδώ πέρα λειτουργεί σαν καμπανάκι. Λειτουργεί σαν συναγερμός, αγαπητοί μου, ούτως ώστε να αρχίσει ο άνθρωπος και να καταπιάνεται με το συγκεκριμένο θέμα και να σταματήσει να είναι αδρανής, να σταματήσει να τεμπελιάζει. Του λέει ο θάνατος, λέει ξύπνα, λέει πάρε τα χαμπάρια σου γιατί δεν είναι αργό να έρθω, θα έρθω και θα σε πάρω. Έτσι λέει ο θάνατος στο διάβολο. Έτσι λοιπόν ο άνθρωπος τι γίνεται, σφίγγεται και αναγκάζεται, καλείται μάλλον να αναζητήσει, να βρει τον λόγο για τον οποίο ζει. Και έχει τρεις επιλογές. Είτε αρνείται να ασχοληθεί με το συγκεκριμένο θέμα, λέει ότι δεν ασχολούμαι με θανάτους, δεν ασχολούμαι με δεν ασχολούμαι με τίποτα, το αποθεί, κάνει ένα σαπρές βαθιά μέσα του, στο υποσυνείδητο, με αποτέλεσμα αυτό εδώ πέρα να δημιουργεί νευρώσεις στον άνθρωπο, είτε προσπαθεί να ξορκίσει το θάνατο με διάφορα υποκατάστατα, ψάχνοντας έτσι να βρει παρηγοριά σε φθαρτά πράγματα, σε εύκαιρα, τα οποία οδηγούν επίσης σε νευρώσεις, έτσι. Είτε αναγνωρίζει με συνέπεια το σκοπό της ύπαρξής του, ο σκοπός της ύπαρξης δεν είναι κανένας άλλος πέραν της συνάντησης με τον Χριστό, πέραν της πορείας προς τον Χριστό, οπότε έρχεται και ηρεμεί κατευθείαν το πράγμα. Λοιπόν, με συγχωρείτε, στην υγεία σας, να πίνω λίγο καφέ μου. Λοιπόν, και μπορεί να ρωτήσει κάποιος, ας πούμε, λέει, γιατί ο Χριστός, λέει, και γιατί να είναι ο Χριστός, ας πούμε, ο σκοπός. Γιατί ο Χριστός είναι ο μοναδικός που απαντά στο θάνατο. Ο Χριστός είναι ο μοναδικός που καταργεί τον θάνατο, ο μοναδικός που δίνει λύση. Ξέρετε, όταν ο άνθρωπος, αυτό είναι βαθιά ψυχολογικό, όταν ο άνθρωπος τοποθετηθεί όσον αφορά το σκοπό της ύπαρξής του, το σκοπό της ζωής του, έπειτα όλα τα υπόλοιπα πράγματα νοηματοδοτούνται. Υπάρχει μια ρίση, πατέρα μου, δεν θυμάμαι ποιος λέει, όταν ο Χριστός λέει στην πρώτη θέση, όλα τα υπόλοιπα μπαίνουν στη σωστή θέση. Είναι ακριβώς αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Αυτομάτως, όταν ο Χριστός μπαίνει στην πρώτη θέση, νοηματοδοτείται η ύπαρξη, έχει νόημα η υπομονή που κάνουμε όταν περνάμε δύσκολα. Αυτομάτως έχει νόημα ο αγώνας που κάνουμε, ας πούμε, για την καθημερινότητα. Αυτομάτως έχει νόημα ο έρωτας, έχει νόημα η χαρά, έχουν νόημα τα πάντα. Και νοηματοδοτούνται γιατί? Γιατί πλέον δεν υπάρχει θάνατος. Δεν υπάρχει θάνατος. Πλέον δεν υπάρχει κάτι το οποίο να είναι μάταιο, ας πούμε, γιατί έχει όλα μια προοπτική. Έχουν μια προοπτική αιώνια ζωής. Για τα πάντα υπάρχει λόγος. Και θα πει κάποιος, ας πούμε, έτσι, καλά, μήπως αυτό είναι ένας μηχανισμός άμυνας, μήπως είναι ακόμα ένας μηχανισμός άμυνας, ένα παραμυθάκι, ας πούμε, που πρέπει να λέμε στον εαυτό μας για να εξορκίσουμε το φόβο του θανάτου. Όχι, αγαπητοί μου, όχι, δεν είναι αυτό. Γιατί οι μηχανισμοί άμυνας, μια άρνηση, παραδείγματος χάρη για τους γνώστες ή μια προβολή, έχουν συνήθως ημερομηνία λήξης. Τι θα πει αυτός? Αυτό θα πει ότι αν κάποιος μένει πολύ καιρό μέσα σε αυτούς, οδηγείται στο τέλος σε ψυχοπαθολογία. Στην Αγία μας Εκκλησία έχουμε μια δυσχυλιετή πορεία. Έχουμε εκατομμύρια μάρτυρες οι οποίοι χύσανε πρόθυμα το αίμα τους και προσέξτε, χύσανε το δικό τους αίμα. Δεν χύσανε άλλον αίμα, που είναι της μόδας σήμερα, ξέρω εγώ, το δικό τους αίμα, κάτι το οποίο πιστοποιεί την αυθεντικότητα της πίστης, πιστοποιεί ότι δεν μιλάμε για μηχανισμούς άμυνας εδώ πέρα. Λοιπόν, αλλά υπάρχει και ένας πιο απλός τρόπος για να βεβαιωθεί κανείς για την αυθεντικότητα έτσι, αυτού του σκοπού, το έργο και είδε. Γεύσου. Έλα, γεύσου, κατάλαβε τι θα πει η Ορθοδοξία και αυτόματα θα καταλάβεις. Ο Χριστός λοιπόν είναι ο σκοπός της ύπαρξης. Η πορεία προς αυτό. Οτιδήποτε άλλο αναχθεί σε σκοπό της ύπαρξης, οδηγεί απλά σε ψυχοπαθολογία. Και αυτό είναι το δεύτερο σημείο το οποίο θέλω να κρατήσουμε από τη σημερινή συνάντησή μας. Ξέρω ότι ξεκινήσαμε λίγο πιο δύσκολα, έτσι, Πάτρε μου, λίγο, αλλά θεωρώ ότι έπρεπε να υποθούν αυτά για να μπορέσουν να μας δώσουν ένα βήμα για να συνεχίσουμε παρακάτω. Λοιπόν, και μπορεί να ρωτήσει λοιπόν κάποιος εύλογα, καθώς πηγαίνουμε, τι σχέση έχει όλο αυτό με τα παιδιά μας. Θέλω, αγαπητοί μου, να κάνετε μια εικόνα. Θέλω να φανταστείτε ότι παίρνετε το γιο σας, ότι παίρνετε την κόρη σας, ξέρω εγώ, τα εγγονάκια σας εκεί πέρα, όσοι είστε μεγαλύτεροι, και ότι τους ετοιμάζετε, ρε παιδί μου, τους ετοιμάζετε για έξω, για βόλτα. Τους δίνετε, τους χτενίζετε, τους φοράτε τα μπουφανάκια τους,
παίρνετε μαζί τις τσαντούλες τους, παίρνετε νερό, κολατσιό, παιχνίδια, βιβλία, ξέρω εγώ, διάφορα τέτοια και βγαίνετε από το σπίτι. Και αφού βγαίνετε από το σπίτι, τι γίνεται, κοντοστέκεστε εκεί πέρα. Κοντοστέκεστε εκεί πέρα, λοιπόν, και περιμένετε. Και έρχεται το παιδάκι, ας πούμε, και σας λέει, ξέρω εγώ, μαμά, μπαμπά, παππού, γιαγιά, λέει, τι θα κάνουμε, λέει, πού θα πάμε, σου κτλ. Και εσείς δεν έχετε ιδέα. Και του λέτε, δεν έχω ιδέα, παιδί μου. Κάθεστε λοιπόν τώρα εσείς, έτοιμοι, ετοιμασμένοι όλοι, και κοιτιέστε. Ή ξέρω εγώ, παίρνετε το παιδί ενώ το έχετε ετοιμάσει και αρχίζετε και περιφέρεστε εδώ και εκεί, ας πούμε, χωρίς κανέναν σκοπό, χωρίς κανέναν προορισμό κτλ. Δεν είναι χαζό κάτι τέτοιο. Δεν θα αρχίσει κάποια στιγμή να παραπονιέται το παιδί. Δεν είναι φυσιολογικό να παραπονιέται το παιδί κάποια στιγμή. Δεν είναι φυσιολογικό, ας πούμε, να αρχίσει να φοβάται κάποια στιγμή, ας πούμε, το παιδί. Δεν είναι φυσιολογικό έτσι, το παιδί μας αυτό έτσι, να αρχίσει να κλαίει. Μισό λεπτό εδώ πέρα. Έχω το τέτοιο. Λοιπόν. Και άντε κι αν είστε έξω από το σπίτι, κάπου στα κοντά, εκεί πέρα τα πράγματα είναι λίγο πιο εύκολα. Αν είστε τίποτα σε καμιά ερημιά, ας πούμε, μακριά, αν έρθει η νύχτα, αυτή η νύχτα και σας βρει, ας πούμε, κάπου στο δάσος, ας πούμε, σε κάνα σκοτεινό μέρος, εκεί πέρα δεν θα φρικάρει το παιδάκι. Δεν θα στρεσαριστεί, ας πούμε. Εσείς δεν θα στρεσαριστείτε μαζί, δεν θα αρρωστήσει. Το ίδιο ακριβώς πράγμα συμβαίνει, αγαπητοί μου, και με τη ζωή. Τι κάνουν οι άνθρωποι? Ετοιμάζουμε τα παιδιά μας με 1002 εφόδια. Τα μπουκώνουμε με ένα σωρό πράγματα. Τα μπουκώνουμε με γνώσεις, τα μπουκώνουμε με πληροφορίες, τα μπουκώνουμε με τέχνες, τα μπουκώνουμε με φιλοσοφίες, με μουσικές, για να πορευτούμε στη ζωή, τα ετοιμάζουμε, τα στέλνουμε φροντιστήρια, τα στέλνουμε σχολεία και πολύ καλά κάνουμε. Δεν διαφωνώ εγώ, κάνουμε πάρα πολύ καλά. Ξεχνάμε όμως να τους πούμε το πιο βασικό πράγμα. Ξεχνάμε να τους δείξουμε τον προορισμό. Ξεχνάμε να τους δείξουμε όχι το πώς, αλλά το πού πρέπει να πάνε. Και με τον τρόπο αυτό τα καταδικάζουμε. Τα καταδικάζουμε σε ένα υπαρξιακό άγχος, τα καταδικάζουμε σε μια υπαρξιακή κατάθλιψη, οντολογική κατάθλιψη, έτσι. Λοιπόν, και καλούνται τα παιδιά μας αυτά τα καταδικάζουμε να προσπαθούν να παλέψουν με 1002 υποκατάστατα. Τα καταδικάζουμε να πρέπει να παλέψουν αργότερα με φάρμακα, με εξαρτήσεις, με ειδονές, με ατέρμονες ψυχοθεραπείες, ναι, βάζονται τους ψυχολόγους μέσα σε αυτό, με ναρκωτικά. Λοιπόν, γιατί το παιδί είναι ένα καράβι, ας πούμε, το οποίο βγαίνει έτσι, αμολύεται στο πέλαγος και δεν ξέρει πού να πάει. Πρέπει να ξέρει το καράβι τον προορισμό του. Εναλλακτικά είναι καταδικασμένο αργά ή γρήγορα να βουλιάξει. Όσο καλούς ναύτες και να έχει, όσο πολλά εφόδια και να έχει, όσο καλός και να είναι ο καπετάνιος, αν δεν έχει προορισμό το πλοίο, με το που βγει το πρώτο κόντρα ρεύμα, δεν υπάρχει περίπτωση. Θα μπει στη διαδικασία και θα τα φέρει τα πάνω κάτω. Χωρίς προορισμό, θέλω να το ξέρετε, αυτό δεν υπάρχει λύση. Για να μπορέσουμε όμως να δείξουμε προορισμό στα παιδιά μας, πρέπει πρώτα τον προορισμό αυτό τον ξέρουμε εμείς. Βλέπετε πώς ξεδιπλώνουμε τη σκέψη μας έτσι σήμερα. Αυτό λοιπόν είναι το τρίτο σημείο που πρέπει να κρατήσουμε από τη σημερινή μας συνάντηση. Ότι πρέπει τα παιδιά να ξέρουν το προορισμό, που δεν είναι άλλος από το Χριστό, από μια χριστοκεντρική πορεία, και πρέπει πάση τη θυσία να οθήσουμε τα παιδιά μας, αγαπητοί μου, προς τα εκεί. Τι έχουμε πει ως τώρα? Ως τώρα είδαμε ότι ο διάβολος τι κάνει? Το πρώτο σημείο μας, προσπαθεί να μπει στη διαδικασία και να φέρει τα πάνω κάτω, να χαλάσει τις ρίζες των παιδιών και να μας κάνει να ξεχάσουμε τον προορισμό. Το δεύτερο σημείο, είπαμε, είναι ότι πρέπει να ξέρουμε ποιος είναι ο προορισμός. Και λέμε, ο προορισμός είναι ο Χριστός, η χριστοκεντρική πορεία. Και το τρίτο σημείο, το οποίο έχουμε δώσει σήμερα, είναι ότι πρέπει τώρα να δούμε τα παιδιά μας, να τα πάρουμε και να τους δείξουμε ότι πρέπει να πάνε προς τα εκεί. Βλέπετε πώς ξεδιπλώνουμε. Πάμε λίγο παρακάτω. Ξέρετε, τα παιδιά, υπάρχει μια πολύ ωραία έκφραση που λέει ότι είναι μικρά, λέει, δεν είναι χαζά. Και όχι μόνο δεν είναι χαζά, αγαπητοί μου, τα παιδιά, αλλά έχουν και ορισμένα αισθητήρια πιο ανεπτυγμένα από εμάς τους ενηλίκους. Τα παιδιά, ας πούμε, δεν μπορεί να τα κορυδέψει εύκολα, ενώ εμείς είμαστε χαϊβάνια. Δείτε τι δούλευμα τρώμε από τους πολιτικούς, ας πούμε. Λοιπόν, τα παιδιά πολύ, πολύ εύκολα μπορούν να καταλάβουν τι είναι ψεύτικο και τι είναι αληθινό. Τα παιδιά μπορούν εύκολα να καταλάβουν το ποιος υποκρίνεται και ποιος όχι. Καταλαβαίνουν ποιος τα αγαπάει. Από βρέφη. Όταν ένας άνθρωπος είναι ταραγμένος, ένα βρέφος δεν κάθεται εύκολα στην αγκαλιά. Λοιπόν, ίσως όχι άμεσα, αλλά σε βάθος χρόνου τα παιδιά έχουν την τάση να απορρίπτουν ότι δεν έχει πολύ γερές βάσεις. Και αυτό να ξέρετε ότι είναι ένας από τους λόγους που οι εκκλησίες μας είναι σήμερα άδειες στην πλειονότητά τους από νέο κόσμο, αγαπητοί μου. Γιατί έχουμε αποτύχει να εμπνεύσουμε τα παιδιά μας προς την κατεύθυνση αυτή.
Αποτύχαμε να δώσουμε στα παιδιά μας να καταλάβουν το τι είναι αυτό το μεγαλείο, γιατί περί μεγαλείου πρόκειται, της μάνας εκκλησίας μας. Και πώς να τα καταφέρουμε, πώς να εμπνεύσουμε τα παιδιά μας όταν η στάση μας όλη είναι δασκαλίστικη. Πώς να γίνει αυτό όταν το μόνο που έχουμε μάθει είναι να κουνάμε το δάχτυλο με τα προηγούμενα 10 χρόνια στους νέους και να τα μπουκώνουμε με νόμους και κανόνες. Πώς να γίνει αυτό τη στιγμή που έχουμε αναγάγει, ας πούμε, το μεγαλείο της πίστης, το μεγαλείο της Εκκλησίας σε έναν κοινωνικό καθοσπρεπισμό. Γιατί να θέλει ένα τέτοιο παιδί να έρθει στην Εκκλησία? Έχετε μια ηγουμένη εκεί πέρα, μια ηγουμένη, νομίζω λέγεται, αν δεν κάνω λάθος, Φιλοθέη, σε μια ιερά μονή Ναι, στην Αττική είναι, όχι σε εμάς εδώ. Στην Αττική, κάπου εκεί πέρα. Ναι. Για μας όλα είναι κάτω εδώ πέρα. Εμείς είμαστε πολύ πάνω, όλα είναι κάτω, όλα το ίδιο είναι. Σωστά. Κάπως έτσι. Έχετε μια ηγουμένη. Την άκουσα λοιπόν να λέει μια ιστορία κάποια στιγμή. Λέει, πάει ένας τύπος, λέει, σε μια εκκλησία, ξέρω εγώ, σε μια δύσκολη φάση της ζωής του να βρει παρηγοριά. Μπαίνει μέσα, στέκεται, κοπανάει λίγο την πόρτα, του κάνουν παρατήρηση επιτροπή. Πηγαίνει, ξέρω εγώ, να ανάψει κεράκι, του πέφτει πιο κεράκι, του κάνει παρατήρηση μια κυρία. Πάει, ξέρω εγώ, τέτοιο, τον μαλώνει μέσα ο παπάς. Βγαίνει μετά, κάθεται, βγαίνει ο δίσκος, δεν έχει λεφτά να δώσει, το στραβοκοιτάζει ο τέτοιος. Δηλαδή, μια τέτοια, ας πούμε, φάση. Φεύγει από εκεί πέρα στεναχωρημένος από την εκκλησία και πηγαίνει σε ένα μπαράκι. Μπαίνει μέσα, πέφτει, παραγγέλνει ένα ποτό. Την ώρα που το πίνει, του πέφτει και δεν σπάει το ποτό του κάτω. Κατευθείαν έρχεται σερβιτόρα, μη στεναχωριέστε κύριε, μαζεύει το ποτό. Έρχεται ο μπάρμαν, του λέει κερασμένο το δεύτερο ποτό από εμάς. Του λένε οι άλλοι, μη στεναχωριέσαι και σε εμάς έχουν πέσει τα ποτά κτλ. Δεν το στραβοκοιτά κανένας. Ποιος χώρος από τους δύο, λέει η ηγουμένη εκεί πέρα, ενέπνευσε τον άνθρωπο? Τον ενέπνευσε η εκκλησία ή τον ενέπνευσε, ας πούμε, τον μπαρ? Λοιπόν, για σκεφτείτε. Σκεφτείτε εδώ μέσα το πιο απλό. Πόσες φορές ο καθένας από εσάς έχει στραβοκοιτάξει, πόσες φορές ο καθένας από εσάς έχει κάνει παρατήρηση, πόσες φορές ο καθένας από εσάς έχει σχολιάσει μέσα στην εκκλησία? Βλέπω κάτι κυρίες γελάνε εκεί πίσω. Λοιπόν, και πώς μπορεί υπάρχει περίπτωση, ας πούμε, σε ένα παιδί να μην έχει κάνει παρατήρηση ποτέ, ρε παιδί μου, αλλά και μόνο το ύφος σου και μόνο το βλέμμα σου, έτσι το καταλαβαίνει. Αυτό είναι μια συνέπεια, αυτό είναι δυσθενισμός. Λοιπόν, αν όμως το παιδί εμείς είμαστε τοποθετημένοι έτσι, ας πούμε, όλη μας η ζωή, και αυτό είναι ένα παράδειγμα τώρα, δεν είναι το μοναδικό. Όταν εμείς τοποθετούμεθα έτσι, πώς θα μπει το παιδί στην εκκλησία? Και άμα δεν πει στην εκκλησία, πώς θα οχυρωθεί? Ακόμα και να ξέρει το λόγο, ακόμα και να έχει πιστέψει ότι ναι, ρε παιδί μου, ο Χριστός είναι ο λόγος. Ωραία, είναι μια χριστοκεντρική πορεία ο λόγος. Πώς θα στείλουμε αυτό το παιδί να παλέψει, ας πούμε, χωρίς όπλα? Ο πόλεμος, όπως είπαμε και στην αρχή, είναι πνευματικός. Ο πόλεμος που διεξάγεται είναι πνευματικός. Οπότε η λύση, η όποια λύση, θα έρθει, πατέρα μου και αγαπητοί μου φίλοι, μόνο σε πνευματικό επίπεδο. Όταν εμείς αποτυγχάνουμε να εμπνεύσουμε, είναι σαν να αφήνουμε τα παιδιά μας χωρίς όπλα. Γιατί θα αφήνουμε εκτός εκκλησίας, εκτός μυστήριων. Λοιπόν, οπότε, επόμενο σημείο που θέλω να κρατήσουμε είναι αυτό. Προσπαθήστε να εμπνεύσετε τα παιδιά σας. Να εμπνεύσετε τα παιδιά σας για να μπορέσουν έτσι να αναρωτηθούν, να μπουν, να πλησιάσουν, να μπουν μέσα στην εκκλησία. Ναι, στο φυσικό χώρο της εκκλησίας, στο ναό, στα μυστήρια. Αλλά πρέπει να εμπνευστούν. Αλλιώς δεν υπάρχει περίπτωση να μπουν στο καράβι, θα μείνουν απ' έξω. Και πάμε και ξεδιπλώνουμε τη σκέψη μας ακόμα λίγο. Ένα ακόμα σημείο, το οποίο θέλω έτσι να δώσουμε σημασία, είναι ότι οι χριστιανοί δεν νοείται να είμαστε μίζεροι. Δεν νοείται να είμαστε μίζεροι. Υπάρχουν φορές που τα παιδιά μας, προσέξτε, ξέρουν το σκοπό της ύπαρξης. Δηλαδή, λέει, ο σκοπός της ύπαρξης είναι ο Χριστός. Τα έχουμε μάθει από μικρά. Υπάρχουν φορές που ναι, μπαίνουν στην εκκλησία, μετέχουν των μυστηρίων. Ναι, βεβαίως, πηγαίνουν, ξέρω, δίνουν παπαδάκια, βλέπω ότι κάτι εκεί κυκλοφορούσαν πριν κάτι παιδάκια. Λοιπόν, αλλά τι λείπει? Λείπει το αγωνιστικό φρόνημα. Λείπει η σπίθα από εμάς. Λείπει το πάθος, λείπει το μεράκι. Και ενώ ξεκινάνε για πόλεμο τα παιδιά αυτά, ξεκινάνε με τα μούτρα κάτω. Φανταστείτε, ας πούμε, σήμερα να γίνει μια επιστράτευση. Έτσι. Με συγχωρείτε. Και να ξεκινήσουν δύο συντάγματα, παραδείγματος χάρη, να πάνε να πολεμήσουν, ας πούμε, στα σύνορα με τον παλιό τρόπο. Φανταστείτε λοιπόν τον ένα διοικητή να βγαίνει, να δίνει όπλα, να δίνει τα πάντα κτλ. Να λέει ναι, πάμε να πολεμήσουμε τον εχθρό. Έτσι, και να λέει πάμε να τους σκίσουμε, ξέρω εγώ, ψηλά οι σημαίες, ψηλά οι καρδιές και πάμε να πολεμήσουμε. Ο ένας διοικητής. Και βγαίνει και ο άλλος διοικητής στο άλλο σύνταγμα και λέει εντάξει, έχετε όπλα, πάμε τώρα, τι να κάνουμε, καλά είμαστε, προσπαθούμε, στον αγώνα. Δηλαδή, ποιος από τους δύο ανθρώπους έχει έτσι περισσότερες πιθανότητες να κερδίσει σε ένα τέτοιο πόλεμο, σε μια τέτοια μάχη? Υπάρχει, αγαπητοί μου, στους εκκλησιαστικούς χώρους διάχυτη μια άποψη του χριστιανού ως χριστιανούλη. Δεν ξέρω να το λέω σωστά, ως χριστιανούλη.
ενός έτσι καλού, μίζερου παιδιού, το οποίο δαιμονοποιεί και το οποίο αποφεύγει οτιδήποτε έχει μέσα του χαρά. Έχουμε μεγάλη ενοχή της χαράς, ας πούμε. Οτιδήποτε έχει μέσα του γλέντι, οτιδήποτε έχει μέσα του γιορτή, οτιδήποτε έχει μέσα του ορμή. Υπάρχει μια διάχυτη ενοχή εντός των εκκλησιαστικών κύκλων απέναντι σε οτιδήποτε κάνει λίγο φασαρία παραπάνω, ρε παιδί μου. Απέναντι σε οτιδήποτε πάει να εκφραστεί έτσι με λίγο πιο έντονο τρόπο. Και κάτι τέτοιο, εκτός από το γεγονός ότι λειτουργεί αποθητικά για ένα παιδί το οποίο θέλει να δω τι είναι εκκλησία, ρε παιδί μου. Τι είναι εκκλησία. Είναι και βαθύτατα αντιεκκλησιαστικό. Πώς θα πεις έναν νέο να είναι περήφανος και να ζήσει μια καλή υπερηφάνεια τη στιγμή που έχεις καταντήσει την εκκλησία ένα σύστημα και τον εγκλωβίζεις εκεί μέσα. Άντε πες μου. Τη στιγμή που έχεις δώσει, που δεν του έχεις δώσει μάλλον να καταλάβει τι είναι εκκλησία. Τη στιγμή που εσύ ο ίδιος δεν έχεις, ας πούμε, την τρέλα, τη φλόγα για αυτό εδώ πέρα το οποίο ονομάζεται Ορθοδοξία. Με τι εφόδια, με τι αντίδοτα, ας πούμε, θα το στείλεις να παλέψει, ας πούμε, σε έναν κόσμο, ο οποίος από την άλλη μεριά έχει να του προτείνει, ας πούμε, 1002 ειδονές. Αν δεν γευτεί το παιδί τη χαρά της Ορθοδοξίας, αν δεν γευτεί το μεγαλείο της Εκκλησίας, αν δεν γευτεί αυτό που λέγεται χαρά της Αναστάσεως, να το γευτεί όμως, αν δεν χαρεί, ας πούμε, τη χαρά της κοινωνίας με τους άλλους ανθρώπους. Σας βλέπω εκεί πέρα πώς είστε όλοι μαζί, πίνετε καφέ, μιλάτε, γελάτε, κάνετε. Πώς θα βγει αυτό το παιδί, ας πούμε, στον κόσμο και θα παλέψει. Και πώς θα μπει σε διαδικασία και να αγωνιστεί. Πώς, δεν γίνεται αυτό. Ο Χριστός, αγαπητοί μου, είναι πανηγύρι. Είναι χαρά. Είναι ένα πανηγύρι το οποίο μπορεί να έχει αρχή, αλλά δεν έχει τέλος. Εμείς όμως, όταν δεν το έχουμε καταλάβει αυτό, όταν εμείς δεν το βιώνουμε στο πετσί μας, δεν μπορούμε να το περάσουμε και στα παιδιά. Και αυτά δεν έχουν μετά από τι να κρατηθούν. Μου αρέσει πάρα πολύ, πατέρα μου, να λέω το εξής. Θυμηθείτε που έγινε το πρώτο θαύμα του Χριστού. Πού έγινε το πρώτο θαύμα, σε γάμο έγινε. Σε γλέντι. Και τι έκανε θαύμα, σε γιορτή, γιορτάζανε και χορεύανε. Και τι έκανε, έκανε το νερό κρασί. Γιατί το έκανε αυτό. Το έκανε για να παρηγορηθεί ο κόσμος, το έκανε αυτό. Για παρηγοριά, δηλαδή αυτό. Εντάξει. Ας το κρατήσουμε και αυτό. Επόμενο σημείο, λοιπόν. Η Ορθοδοξία δεν είναι μιζέρια. Η Ορθοδοξία είναι γιορτή, είναι χαρά. Είναι μια χαρά της Αναστάσεως, μια χαρά της κοινωνίας. Και πρέπει να το καταλάβουμε πρώτα εμείς για να το καταλάβουν μετά και τα παιδιά μας. Αν δεν το έχουμε καταλάβει εμείς, σημαίνει ότι έχουμε κάποιο πρόβλημα. Σημαίνει ότι υπάρχει θέμα, υπάρχει δυσλειτουργία στη σχέση μας, στη ζώσα σχέση μας με την Εκκλησία. Και τι πρέπει να κάνουμε σε αυτήν την περίπτωση. Γι' αυτό έχουμε τους πνευματικούς. Τους πνευματικούς γι' αυτούς τους έχουμε. Λοιπόν, και πάμε λίγο παρακάτω. Έτσι, ξεδιπλώνοντας πάλι τη σκέψη μας. Το επόμενο σημείο, λοιπόν, θέλω να κάνουμε ένα γρήγορο πέρασμα από αυτό, είναι η συνέπεια. Συνέπεια. Τι είναι η συνέπεια? Μάστιγα. Όταν εμείς είμαστε ασυνεπείς σε αυτά που κηρύττουμε, αυτομάτως νεκρώνουμε και την οποιαδήποτε προσπάθεια πάει να ξεκινήσει, ας πούμε, από πλευράς των παιδιών μας. Α ξεκινήσουμε από τα πάνω και να κατεβούμε προς τα κάτω. Όταν ο δεσπότης κυκλοφορεί με αυτοκίνητο των 100.000 ευρώ, την ώρα που τα παιδιά πεινάνε, όταν ο παπάς για κάθε μυστήριο ευχέλιο έχει ταρίφα και αρνείται να το πραγματοποιήσει, εάν, ας πούμε, δεν μπει στη διαδικασία να πληρωθεί πρώτα, εγώ δεν σου λέω, κάποιος θέλει να βοηθήσει, να δώσει τον παπά. Ναι, να δώσει. Αλλά όταν μπαίνει ταρίφα, εκεί πέρα έχουμε θέμα. Όταν ο πατέρας, ο χριστιανός, ο λαϊκός, ο πολλά βαρύς, χτυπάει τη γυναίκα του στο σπίτι και μετά μου τρέχει σε ομιλίες. Όταν, ας πούμε, η χριστιανή μάνα δεν έχει σταματήσει, ξέρω εγώ, να κουτσομπολεύει τον ένα και τον άλλο. Όταν ο κατηχητής δεν μιλιέται με τον παπά και ο επίτροπος με τον νεοκόρο και η κυρία της επιτροπής και του φιλοπτώχου μαλώνουν με την άλλη την κυρία που είναι το τέτοιο. Δηλαδή, συγγνώμη, θα γυρίσουμε να πούμε εκεί πέρα στα παιδιά τι. Να εμπνευστούν από τι, να πάει κόντρα σε ποιο ρεύμα. Μα εμείς καταντήσαμε να είμαστε το ρεύμα, αγαπητοί μου. Εμείς είμαστε το ρεύμα. Εμείς είμαστε αυτοί τους οποίους θέλουμε το παιδί μας να αποφύγει. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Θα σας πω προσωπική μου εμπειρία μέσα από το γραφείο. Έρχεται μια κοπέλα, πεντηκοστιανή. Λοιπόν, η οικογένειά της ήταν βασικά πεντηκοστιανή, αυτή είχε μεγάλωση εκεί πέρα, ακολουθούσε, τέλος πάντων. Νομίζω ο πάτερ μου αιρετικό θεωρείται αυτό, αν δεν κάνω λάθος, εσύ που τα ξέρεις καλύτερα. Λοιπόν, και μου έλεγε το κορίτσι αυτό. Ταλαιπωρημένο. Λευτέρη λέει, γύρισα, λέει, παντού πήγα από εδώ, από εκεί, είχε μπλέξει και με κάτι hinduιστικά, κάτι τέτοια. Λοιπόν, θα σου πω, λέει, την αλήθεια μου. Αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι η Ορθοδοξία είναι αληθινή πίστη. Μου το είπε στο γραφείο, πεντηκοστιανή. Η Ορθοδοξία είναι αληθινή πίστη. Ξέρεις τι με δυσκολεύει και τι με κρατάει πίσω? Ένα πράγμα λίγο. Ότι δεν έχω συναντήσει κάποιον συνεπή Ορθόδοξο μέχρι τώρα. Από αυτά που έχω διαβάσει, από αυτά που έχω δει, από αυτά που έχω ζήσει, το πιστεύω, λέει, ότι η Ορθοδοξία είναι αληθινή πίστη. Το πιστεύω. Αλλά δεν έχω συναντήσει άνθρωπο, λέει, να πει. Μέχρι τώρα, ας πούμε, όχι να μου πει, να δω τι είναι συνεπής. Θα σου πω κάτι. Ντράπηκα
Στεναχωρέθηκα, λέω κορίτσι μου, λέω, δεν έχω σου πω κάτι, λέω, σου ζητώ συγγνώμη. Αυτό. Έχουμε στα χέρια μας, αγαπητοί μου, έναν θησαυρό και δεν ξέρουμε τι να τον κάνουμε. Και μπαίνουμε στη διαδικασία να προτείνουμε στα παιδιά μας κάτι το οποίο, ας πούμε, τους κάνουμε να πιστεύουμε, τα κάνουμε να πιστεύουν ότι δεν είναι εφαρμόσιμο. Αν δεν είμαστε συνεπείς στο σπίτι μας, στη σχέση μας, στο σύζυγό μας, στη σύζυγό μας, κοινωνάτε, πάτε στα σπίτια και τρώγεστε μετά με το σύζυγο και τη σύζυγο σαν τα σκυλιά. Εντάξει. Εγώ, ας πούμε, δεν θα ήθελα να πάω εκκλησία. Θα μπει εσύ καλύτερο, τα ίδια κάνω κι εγώ, αν δεν κρατηθώ. Λοιπόν, εντάξει. Λοιπόν, ωραία όλα αυτά. Ωραία. Και προχωράμε τη σκέψη μας λίγο ακόμα. Πάμε τώρα στη ρίζα του προβλήματος. Από πού ξεκινάει το πρόβλημα αυτό, αγαπητοί μου? Από πού ξεκινάει το πρόβλημα, ας πούμε, και δεν εμπνέουμε? Λοιπόν, από πού ξεκινάει το πρόβλημα και είμαστε μίζεροι? Από πού ξεκινάει το πρόβλημα έτσι και δεν είμαστε συνεπείς, είμαστε ασυνεπείς σε αυτά τα οποία λέμε στα παιδιά μας? Από πού ξεκινάει το πρόβλημα και τα αφήνουμε εν τέλει ανοχήρωτα? Από μια φράση που εγώ άκουσα από τον Παπαβαγγέλη πρώτη φορά να τη λέει, να σας πω την αλήθεια μου. Λοιπόν, και από τότε μου κόλλησε, έτσι μου σφήνωσε στο μυαλό, από το γεγονός ότι είμαστε ακατήχητοι. Είμαστε ακατήχητοι. Και είμαστε ακατήχητοι τόσο σε επίπεδο έτσι, γνωστικό, να μάθουμε τα της πίστεως, αλλά και πολύ περισσότερο σε επίπεδο βιωματικό. Δηλαδή, σε επίπεδο μετοχής των μυστηρίων είμαστε ακατήχητοι. Είμαστε ακατήχητοι και αν και είμαστε μυρωμένοι, βαφτισμένοι, δεν βιώνουμε, αγαπητή μου, ορθοδοξία. Δεν τοποθετούμε εμείς οι ίδιοι τον Χριστό στο κέντρο. Αρκούμαστε σε μια επιφανειακή παρουσία της πίστης, έτσι, στη ζωή μας, η οποία εξαντλείται, ξέρω εγώ, σε θυμοτυπισμούς, να μαζευτούμε, να κάνουμε κανένα τέτοιο, κανένα αλλιώτικο. Λοιπόν, σε πρακτικές, ας πούμε, να κάνουμε καμιά δράση, να μοιράσουμε λίγο τίποτα τρόφιμα. Καλά είναι και αυτά, δεν λέει κανένας όχι. Σε μια τρομοπροφητολαγνία, όλα αυτά εδώ πέρα τα πράγματα. Και όσον αφορά τις προφητείες, ας πούμε, ειδικά, εδώ πέρα να τονίσω το εξής. Εγώ προσωπικά θα σας μιλήσω. Εγώ πιστεύω στις προφητείες και οτιδήποτε έχει, ό,τι έχει προλεχθεί. Τα πιστεύω όλα. Μέχρι τελείασα, παιδί μου. Ό,τι λέγεται, ας πούμε, και όχι στα ίντερνετ, αλλά το πιστεύω, αλήθεια σας λέω. Και πιστεύω ότι θα γίνουν κατά γράμμα. Αλλά ποιο είναι το πρόβλημα? Όταν ο άνθρωπος το μόνο που κρατάει από τις προφητείες είναι το τι μέλη γενέστε, ας πούμε, και όχι το να τα αρκουνηθεί για να πάρει στα σοβαρά τη ζωή του, για να δει τι θα κάνει με το θάνατο, για να δει τι θα κάνει με τον συνάνθρωπο, να δει τι θα κάνει με το Θεό, δηλαδή να λειτουργήσει αυτό ως μια συνθήκη, ας πούμε, αφυπνιστική. Είναι σαν να κυνηγάει το δέντρο, ας πούμε, και να χάνει τελικά το δάσος. Λοιπόν, είμαστε ακατήχητοι, αδερφοί μου, τη στιγμή που το αντίπαλο δέος, ξέρω εγώ, ο διάβολος από την άλλη, οργανώνεται μέρα με τη μέρα, αλωνίζει. Λοιπόν, γι' αυτό αφήνουμε τα παιδιά μας απροστάτευτα. Και τι πρέπει να κάνουμε, θα πει κάποιος, τι πρέπει να κάνουμε, ας πούμε, για να κατοικηθούμε? Πώς μπορούμε να κατοικηθούμε? Κοιτάξτε τώρα, εγώ θα σας πω, θα σας μιλήσω απλά έτσι, χωριάτικα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από τα μυστήρια. Και από όλα τα μυστήρια θα σας πω την εξομολόγηση. Όλοι. Να μην υπάρχει άνθρωπος ο οποίος να είναι ανεξομολόγητος, αγαπητοί μου. Βάλτε το πνευματικό σαν σημείο αναφοράς. Αυτό μπορώ να σας πω εγώ. Δεν μπορώ να πάω παρακάτω. Ξεκινήστε από το πνευματικό και από εκεί πέρα θα δούμε. Μα έχουμε πνευματικό. Ωραία, εκεί πέρα δουλέψτε. Πάτερ μου, τι να κάνω, τι, πώς, γιατί? Μια καλή ανησυχία. Όταν πονάς, πας σε έναν γιατρό και λες: Γιατρέ, λες, εγώ ας πούμε πονούσε η μέση μου. Πήγαινα στον έναν γιατρό, του έλεγα, ξέρω εγώ: Πέτρο, πονάει η μέση μου. Λευτέρη, λέει, θα πάρεις αυτές τις βιταμίνες. Πήγαινα, γυρνούσα σπίτι. Δεν μου καθόταν. Ξανά πήγαινα. Τέτοιο, γράψαμε και καμιά ψυχοθεραπεία. Μήπως να κάνω και κάτι τέτοιο. Μήπως και από εδώ, μήπως και από εκεί πέρα. Μετά πήγαινα σε ορθοπαιδικό δεύτερο. Μετά πήγαινα στη. Δηλαδή, μην αρχίσουμε να αλλάζω πνευματικούς, αλλά θέλω να πω ότι όταν καίγεσαι για κάτι, φέρνεις τον κόσμο τούμπα. Όταν το παιδί σου είναι άρρωστο, κάνεις τη γη 10 γύρους, ας πούμε, για να βρεις τον κατάλληλο γιατρό. Όταν, ας πούμε, μιλάμε για το πιο σημαντικό πράγμα στη ζωή, την οντολογία του ανθρώπου, εκεί πέρα τι κάνεις? Τον έχεις να το ζαλίσεις το πνευματικό σου, άμα χρειαστεί. Εντάξει, άμα αυτός πρέπει να σε κόψει, θα σε κόψει μετά. Θα σε βάλει σε τάξη. Λοιπόν, οπότε να ξεκινήσουμε από εκεί. Εγώ αυτό μπορώ να πω. Και πολλές τέτοιες λειτουργίες. Αυτό μου λέει το τέτοιο, η κούτρα μου, η γκλάβα μου, ας πούμε. Από εκεί και πέρα θα τα βρείτε το πνευματικό. Να ξεκινήσουμε από εκεί πέρα. Έτσι κατηχείται ο άνθρωπος. Από εκεί και πέρα όμως, πάμε και λίγο παρακάτω. Μπορούμε να κάνουμε και κάτι άλλο? Ναι, μπορούμε να κάνουμε και κάτι άλλο. Λοιπόν, ό,τι κάνουμε για μας, να ξεκινήσουμε για να το κάνουμε και για τα παιδιά μας. Να ξεκινήσετε να βάζετε τα παιδιά σας στην εκκλησία
Από πολύ μικρά, να τα κοινωνάτε από μικρά, να εκκλησιάζονται από μικρά, να σας βλέπουν, να βλέπουν τη διαδικασία στο πνευματικό, να προσεύχονται. Μην περιμένετε να πάει το παιδί 14 χρόνια και 15, να έχει φτάσει στην εφηβεία, να είναι έτοιμος που να παντρευτεί, να πούμε, ξέρω εγώ, που λέει ο λόγος, και εσείς να πείτε τότε, άντε να τον στέψει μια Δετάρτη και μια Παρασκευή, ξέρω εγώ. Δηλαδή, 14 χρόνια έχει φύγει, είναι άντρας, είναι γυναίκα, είναι 15, ξέρω, 18. Όχι, από μικρά. Ξεκίνηστε από μικρά, χωρίς πίεση. Απαλά, όμορφα, ωραία. Θυμηθείτε τι κάνανε οι γιαγιάδες σας. Όσοι έτσι θυμάστε, ξέρω εγώ. Έχω ανθρώπους, ας πούμε, οι οποίοι μιλάμε με ανθρώπους οι οποίοι δεν πάνε εκκλησία, ας πούμε, κτλ. Και όμως ξέρετε τι μου λένε. Λέει, πολύ αναπολώ, λέει, που με έπαιρνε η γιαγιά μου, λέει, μικρό, πήγαινε στην εκκλησία και μετά με πήγαινε για μπουγάτσα έξω, λέει, για κακάο. Και θυμάται αυτό. Μετά από 40-50 χρόνια, δεν έχει ξαναπατήσει στην εκκλησία. Και λέει, θέλω να γυρίσω πίσω εκεί πέρα, να με έχει η γιαγιά μου το χέρι, να πάμε να φάω το αντίδωρο εκείνο το ζυμωτό, το ξινό που είναι κτλ. Και μετά να πάω για κακάο και μπουγάτσα. Αυτά όλα είναι, δημιουργούμε μνήμες στα παιδιά έτσι. Οπότε το πώς κατοικούμε θα είναι αυτό. Εμείς πρώτα μέσα στο πνευματικό, στα μυστήρια, και σε ένα δεύτερο χρόνο τα παιδιά μας από πολύ μικρά σε αυτή τη διαδικασία. Θέλω όμως να σας πω και κάτι ακόμα, αγαπητοί. Αφού τα κάνουμε αυτά, θέλω μετά να ψάξουμε να βρούμε ανθρώπους. Ανθρώπους με τους οποίους μπορούμε να συνεννοηθούμε. Ανθρώπους με τους οποίους μπορούμε να αλλάξουμε 2 λόγια έτσι, πνευματικά και να κάνουμε παρέα. Δεν προτείνω να φτιάξουμε κάστες, προσέξτε. Προτείνω να βρούμε ανθρώπους που ο ένας θα μπορεί να στηρίξει στον άλλον, ας πούμε, σε όλη αυτή εδώ πέρα την πνευματική, ας πούμε, την προσπάθεια. Και αυτό εδώ πέρα θα βοηθήσει και τα παιδιά. Γιατί τα παιδιά, ξέρετε, από μια ηλικία και μετά, όχι τόσο μικρά όσο ο μάγκας μας εδώ πέρα, ο μικρούλης, λοιπόν, σε πιο μεγάλες ηλικίες, εκεί πέρα στα 10, στα 12, έχουν την τάση να απορρίπτουν τους γονείς. Αρχίζουν να απορρίπτουν τους γονείς. Όταν όμως είναι σε ένα πλαίσιο, σε ένα μεγαλύτερο πλαίσιο, εκεί πέρα θα δουν τα άλλα παιδιά, τι κάνουν οι φίλοι των φίλων, και έτσι, ας πούμε, αυτά εδώ πέρα τα παιδάκια θα αρχίσουν, ξέρω εγώ, και αυτά να παίρνουν τα χαμπάρια τους που λέμε. Και επίσης, πλαίσια, αγαπητοί μου, πλαίσια. Προσπαθήστε πάση τη θυσία να εντάξετε έτσι, τα παιδιά σας και συνενταχθείτε σε πλαίσια. Οργανωθείτε γύρω από την ενορία σας. Οργανωθείτε γύρω από τα κατηχητικά της ενορίας σας. Οργανωθείτε γύρω από τις κατασκηνώσεις της ενορίας σας. Δεν έχει ενορίες σας, της Μητροπόλεως σας. Οργανωθείτε έτσι σε μικρές ομάδες γύρω από τον ιερέα. Βοηθήστε τον ιερέα σας. Λοιπόν, είναι πραγματικά ό,τι καλύτερο μπορείτε να κάνετε. Δεν υπάρχουν τέτοιες δυνατότητες παντού και αυτό είναι, ναι, Πάτρι μου, ένα από τα μεγαλύτερα σφάλματα της δικής σας εκκλησίας μας. Αλλά όπου υπάρχουν ή όπου γίνεται η παραμικρή προσπάθεια, βοηθήστε αυτή την προσπάθεια και στηρίξτε την. Είναι ανταποδοτικό αυτό, να το ξέρετε. Όση δουλειά δεν μπορείτε να κάνετε εσείς εντός του σπιτιού, σας το υπογράφω ότι θα το κάνει η συνύπαρξη με άλλα παιδιά τα οποία παλεύουν πάνω κάτω τον ίδιο αγώνα. Υπάρχει μια φράση που λέει ότι όταν πιάνει μας, έτσι, ο μοναχικός λύκος πάντοτε πεθαίνει, ενώ η αγέλη πάντοτε επιβιώνει. Έτσι. Κατήχηση λοιπόν των γονιών, εξομολόγηση στο κέντρο, παρέες με ανθρώπους οι οποίοι έχουν, ας πούμε, ένα ίδιο πνεύμα, να το κυνηγάτε λίγο όλο αυτό, και οργάνωση γύρω από την ενοριακή ζωή. Και ένταξη των παιδιών μας, σε κατηχητικά, ένταξη των παιδιών μας σε κατασκηνώσεις, ένταξη των παιδιών μας σε τέτοια πλαίσια. Πατέρα μου, αγαπητοί μου, έτσι, φίλες που είστε εκεί πέρα και διαδικτυακά όσοι μας παρακολουθούν, εγώ αυτά τα λίγα είχα να σας πω, κάνοντας έτσι ένα sum up πάνω στα όσα είπα, μια ανακεφαλαίωση των σημείων, θα δώσουμε τα εξής, ας πούμε, 8 μικρά σημεία. Πρώτον, θέλω να ξέρουμε ότι είμαστε σε πόλεμο και είμαστε σε πόλεμο με τον διάβολο τον ίδιο. Δεν είμαστε σε πόλεμο με ανθρώπους. Δεν μας φταίει το κράτος, δεν μας φταίνουν οι κυβερνήσεις, δεν μας φταίνουν τα πρόσωπα. Ο διάβολος ο ίδιος είναι το πρόβλημα. Δεν είναι ακαθόριστο κακό. Και προσπαθεί να κάνει το εξής: να αποκόψει το παιδί μας από τις ρίζες και από τον προορισμό. Δεύτερον, το δεύτερο πράγμα που θέλω να κρατήσουμε είναι ότι ο Χριστός είναι ο σκοπός της ύπαρξης. Ο λόγος για τον οποίο ζούμε είναι ο Χριστός ο ίδιος. Η πορεία προς αυτόν. Οτιδήποτε άλλο οδηγεί σε μια ψυχοπαθολογία. Σας το λέω σαν ψυχολόγος αυτό. Τρίτον, πρέπει τα παιδιά να ξέρουν τον προορισμό του, που δεν είναι άλλος από τον Χριστό, δεν είναι άλλος από αυτή τη χριστοκεντρική πορεία. Και πάση τη θυσία πρέπει να προσπαθήσουμε να τα οθήσουμε τα παιδιά μας προς τα εκεί. Ένα τέταρτο επόμενο σημείο, εμπνεύστε, αγαπητοί μου, τα παιδιά σας. Εμπνεύστε τα για να αναρωτηθούν, για να μπορέσουν να πλησιάσουν την Εκκλησία, να εμπνευστούν. Το πέμπτο κομμάτι είναι ότι η Ορθοδοξία δεν είναι μιζέρια. Δεν μπορεί ο χριστιανός να είναι μίζερος, να είναι χριστιανούλης. Είναι γιορτή η Ορθοδοξία, είναι χαρά, είναι μια χαρά της Αναστάσεως. Πρέπει να το καταλάβουμε εμείς πρώτα, να το βιώσουμε πρώτα εμείς και μετά τα παιδιά. Ένα έκτο σημείο είναι η συνέπεια. Αν δεν είμαστε εμείς συνεπείς, καλύτερα να το βουλώσουμε αυτό εδώ πέρα. Το έχουμε ραμμένο, δεν υπάρχει νόημα.
Το 7ο σημείο είναι ότι το πρόβλημα είναι ότι είμαστε ακατήχητοι. Και η κατήχηση λαμβάνει χώρα σε δύο επίπεδα, σε γνωστικό αλλά και σε βιωματικό. Πώς να ξεκινήσουμε? Εξομολόγηση από εκεί πέρα. Και θα θυμάστε αυτό που είπαμε. Όταν ο άνθρωπος νοσεί, κάνει τούμπα όλους τους γιατρούς. Όταν όμως μιλάμε για το πιο σημαντικό, πάμε στον πνευματικό. Εντάξει, δεν μου είπε τίποτα και σηκωνόμαστε φεύγουμε. Όχι, εκεί πέρα θα ψαχτείς. Και το 8ο κομμάτι, προσπαθήστε έτσι, να κάνετε έτσι παρέα με ανθρώπους που μπορείτε να συνοηθείτε, να αλλάξετε 5 πράγματα. Και προσπαθήστε να δημιουργήσετε έτσι μικρά πλαίσια για τα παιδιά σας. Κατηχητικά, κατασκηνώσεις, συνοριακή ζωή, βοηθήστε όσο μπορείτε. Εδώ πέρα είναι λίγο πιο περίπλοκα τα πράγματα. Θα ξεκινήσω και θα σας πω ότι σε αντίθεση, ας πούμε, τη φυσική, τα μαθηματικά, την ιατρική ακόμα, η ψυχολογία δεν είναι επιστήμη. Δεν είναι επιστήμη. Ακολουθεί, είναι σπουδή η ψυχολογία, είναι μελέτη, είναι σπουδή, είναι μελέτη, αλλά δεν είναι επιστήμη. Γιατί, αν και ακολουθεί κάποιους νόμους, κάποιους κανόνες, ακολουθεί κάποια έτσι, υπάρχουν κάποιες αρχές ίσως οι οποίες διέπουν, επειδή είναι τόσο υπάρχει ο αστάθμητος παράγοντας, έτσι, η επιλογή του ανθρώπου. Τρία πράγματα είναι ο άνθρωπος. Είναι γονίδια, είναι περιβάλλον και είναι και επιλογή. Τα γονίδια μας δεν μπορούμε να τα ελέγξουμε. Αυτό το οποίο αναφέρατε εσείς είναι ο έλεγχος επί του περιβάλλοντος, κάτι το οποίο μπορεί να διαμορφώσει, ας πούμε, τις συνειδήσεις, αλλά στο τέλος πάντοτε υπάρχει και αυτό το οποίο ονομάζεται επιλογή. Αυτά ακριβώς τα οποία λέτε είναι η ομιλία που θα κάνουμε την Τρίτη κάτω στον Παπαγιώργη, πέρα από το σκηνάκι, στον πατέρα Νεκτάριο. Έχει να κάνει, ας πούμε, με αυτά ακριβώς τα πράγματα. Θα τα πούμε αναλυτικά. Εγώ θα σας πω το εξής, για να το απλοποιήσουμε. Όπως θα έλεγες στο παιδί σου να μην πάρει τίποτα από κανέναν στο δρόμο άγνωστο, ακόμα και αν αυτός έχει την καλύτερη πρόθεση, ας πούμε. Όπως μας λέγανε εμάς, λέει, μην παίρνετε καραμέλες, λέει, έξω από τα σχολεία, ξέρω εγώ, και από αυτά. Ή μην παίρνετε, λέει, από γνώστους. Το ίδιο ακριβώς πράγμα θα παλέψει να κάνεις και σήμερα. Ό,τι δεν εμπιστεύεσαι, όποιον δεν εμπιστεύεσαι, όποιο σύστημα δεν εμπιστεύεσαι, όποιους ανθρώπους δεν είσαι σίγουρος για τις προθέσεις τους, ό,τι σου προσφέρουν, θα προσπαθείς να το κόβεις. Και όπως προσπαθείς να το κόβεις για σένα, θα προσπαθείς να το κόβεις για τα παιδιά σου. Έτσι. Τα συναισθήματα και οι συνειδήσεις, μάλλον, διαμορφώνονται πώς? Διαμορφώνονται αφού υπάρξει πρώτα γνωστική επεξεργασία. Χωρίς να υπάρξει γνωστική επεξεργασία, δηλαδή χωρίς κάτι, μια πληροφορία, μια εικόνα, ένα ήχος, μια είδηση, αν δεν περάσει από το γνωστικό, από το νου του ανθρώπου, δεν μπορεί να διαμορφώσει συνείδηση. Οπότε, όσοι έρχονται και σου προσφέρουν σήμερα έτσι, παχυλά πληροφορίες, ειδήσεις, τάσεις ή οτιδήποτε, εάν δεν τους εμπιστεύεσαι, σταματάς οποιοδήποτε παράδοση με αυτούς. Τι σημαίνει αυτό? Πρακτικά, κλείστε τις τηλεοράσεις. Αν δεν εμπιστεύεστε αυτούς που έχουν τα κανάλια και αυτούς που κάνουν τις εκπομπές, κλείστε τις τηλεοράσεις. Κλείστε τα ραδιόφωνα. Κλείστε τις εφημερίδες. Κλείστε τα πάντα. Δηλαδή, να αποκοπούμε από τον κόσμο, δεν αποκόβεσαι από τον κόσμο. Η κοινωνία είναι αυτό που έχετε αυτή τη στιγμή. Η κοινωνία είναι αυτό που κάνετε σήμερα το πρωί. Η κοινωνία είναι το τσίπουρο που θα πας μετά. Εντάξει, άμα γίνει πόλεμος θα το μάθεις. Και άμα γίνει πλημμύρα θα το μάθεις. Το μαθαίνουμε, δεν είναι κάτι. Μη στεναχωριέσαι. Και άμα γίνει, ξέρω εγώ, τι να πω, και επιδρομή αλλοφύλων, εμφύλιος, πώς τα λέτε εκεί πέρα στη δεξιά, απολυμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός, μαχαίρας, κάπως θα το μάθουμε. Οπότε, αν θέλουμε εμείς να μπούμε στη διαδικασία και να κάνουμε κάτι γι' αυτό, για μας και για τα παιδιά μας, είναι να αποκόψουμε την όποια επικοινωνία ή κοινωνία με τις πηγές οι οποίες στέλνουν αυτά εδώ πέρα τα μηνύματα, επειδή δεν εμπιστευόμαστε τις προθέσεις τους. Είναι πάρα πολύ απλό. Δεν χρειάζεται, ας πούμε, να το περιορίσουμε. Ξέρετε, κάνουμε απλά το εξής λάθος. Υιοθετούμε μια στάση, ας πούμε, και εγώ το κάνω και με τα παιδιά μου. Έλα μωρέ, βλέπει ένα παιδικό το παιδί. Λες, εντάξει, έλα μωρέ, ένα παιδικό είναι. Εντάξει, ένα παιδικό είναι σήμερα. Ένα παιδικό είναι αύριο, ένα παιδικό είναι μεθαύριο. Λες, θα δω ειδήσεις σήμερα. Θα δω, ξέρω εγώ, τον τάδε, άντε μην λέμε ονόματα. Λες, εντάξει, δεν είναι και τίποτα, να δω, να μάθω λίγο. Βλέπεις σήμερα, βλέπεις αύριο, βλέπεις μεθαύριο. Τελείωσε αυτός εκεί πέρα, ας πούμε, έρχεται, επιπηλίζει. Κάποια στιγμή θα σε βρει χωρίς άμυνες, θα μπει μέσα, αρχίζει η συνείδηση και επηρεάζεται. Το ίδιο πράγμα συμβαίνει και στα πάντα. Έτσι δουλεύει ο διάβολος γενικά, δηλαδή έτσι δουλεύει η αμαρτία.
Θυμηθείτε, έλεγε ο Μελέτιος ο Καλαμαράς, ο δεσπότης, ο επίσκοπος εκεί πέρα που ήταν στην Πρέβεζα, είχε κάνει μια πολύ ωραία ομιλία για τον Άγιο Ιωάννη τον Πρόδρομο, ας πούμε, και για τον Ηρώδη. Λέει, ο Ηρώδης, που ο αποκεφάλης του Άγιο τον Πρόδρομο, λέει, δεν τον μισούσε, λέει, τον Άγιο Ιωάννη. Αντιθέτως, λέει το Ευαγγέλιο, τον αγαπούσε κιόλας. Ο Ηρώδης αγαπούσε τον Άγιο τον Πρόδρομο. Λέει, πώς το ξέρουμε αυτό? Λέει το Ευαγγέλιο. Λέει, ιδέως οίκουε αυτόν. Δηλαδή, τον άκουγε με ωραία, ρε, το συμπαθούσε. Σαν να λέμε, έβγαινε, μιλούσε, ας πούμε, ο Αγιάννης έξω και τον άκουγε. Άρχισε ψου. Πώς τη λένε, η Ηρωδιάδα, πώς τη λένε. Η Ηρωδιάδα. Αυτή. Ναι, αυτή η παλαβιάρα άρχισε να του ψιθυρίζει. Τσίγκερ, ψιθύρισε. Άντε, λέει, στο βάλω φυλακή. Δεν έγινε και τίποτα. Ψιθύριζε, πλέον θα κάνουμε, λέει, μια γιορτή. Δεν έγινε και τίποτα. Να πιούμε. Δεν έγινε και τίποτα. Να πιούμε λίγο παραπάνω. Δεν έγινε και τίποτα. Να πλακωθούμε, λέει, στο ποτό. Δεν έγινε και τίποτα. Να μεθύσουμε. Δεν έγινε και τίποτα. Να χορέψουμε. Δεν έγινε και τίποτα. Να χορέψει και μικρή. Δεν έγινε και τίποτα. Προσέξτε τώρα, Δεν κάνει, δεν τον πειράζει τον Αγιάννη τίποτα. Να χορέψει μικρή δεν έγινε και τίποτα. Να υποσχεθεί μπροστά στον κόσμο δεν έγινε και τίποτα. Και ενώ τον έχει φτάσει. Σιγά σιγά, με μικρή πληροφορία, μικρά. Και τον φτάνει σε ένα σημείο και του λέει: θέλω το κεφάλι του προδρόμου. Και ενώ πάλι μπορεί εκείνη τη στιγμή, είναι αυτό που λέμε ο αστάθμητος παράγοντας, μπορεί να επιλέξει και να πει: βασιλιάς, δεν είμαι, ούτε θέλω κάνω. Δεν στο δίνω το κεφάλι του προδρόμου. Δεν στο δίνω, ρε παιδί μου, είπα ξύπα. Δεν είμαι βασιλιάς. Τον έχει φτάσει σε τέτοιο σημείο. Και εκεί πέρα τον αναγκάζει, ας πούμε, να πέσει σε αυτή τη φοβερή αμαρτία. Το ίδιο πράγμα συμβαίνει και στην πνευματική ζωή σήμερα. Έρχεται ο διάβολος τσούκου. Το ίδιο πράγμα κάνει και η κοινωνική ψυχολογία. Η κοινωνική ψυχολογία, αυτά μελετούσε. Τσούκου, ενσταλάζει πράγματα, ενσταλάζει και κάποια στιγμή, ας πούμε, φτάνει σε σημείο να μπορεί να σε χειριστεί. Οπότε, πρακτικά, γιατί μακρηγόρησα πολύ, κόβεις την οποιαδήποτε επικοινωνία με όποια πηγή δεν εμπιστεύεσαι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.